Λουλούδια στη μνήμη των θυμάτων του Boeing που συνετρίβει στο Ιράν άφησε ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι σε ειδικό χώρο που έχει διαμορφωθεί στο αεροδρόμιο του Κιέβου. Το πλήρωμα του Ουκρανικού αεροσκάφους δεν κατάφερε ποτέ να ζητήσει βοήθεια μέσω ασυρμάτου και συνετρίβει λίγο μετά την απογείωσή του. Ζητώ από τη διεθνή κοινότητα, συμπεριλαμβανομένου και του Καναδά, να συμμετάσχει στην έρευνα για τις συνθήκες συντριβής του Ουκρανικού Boeing 737. Ζήτησα και στοιχεία για διεθνείς και εσωτερικές πτήσεις και αερογραμμές και έρευνες θα γίνουν στην Ουκρανία. Συμβουλεύουμε τους Ουκρανούς πολίτες να αποφεύγουν τις επισκέψεις σε αυτή την περιοχή. Η έρευνα για τη συντριβή του Ουκρανικού αεροσκάφους στην Τεχεράνη στρέφεται προς διάφορα σενάρια, ανάμεσά τους το ενδεχόμενο πλήγματος με αντιαεροπορικό πύραυλο, σύγκρουσης, έκρηξη στον κινητήρα ή και τρομοκρατικής ενέργειας με την πρόκληση έκρηξη στο εσωτερικό του αεροσκάφους. Ο Ιρανικός Οργανισμός Πολιτικής Αεροπορίας ανακοίνωσε ότι το σκάφος είχε κάνει αναστροφή εξαιτίας προβλήματος.